Πλησιάζουμε πλέον τα μέσα Ιουλίου σε μια μεταγραφική περίοδο που οι ομάδες της EuroLeague κινήθηκαν γρήγορα, δεν περίμεναν να λήξουν τα συμβόλαια των παιχτών για να τους ανανεώσουν ή για να τους υπογράψουν. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι δεν γίνονται ακόμα κινήσεις και ότι πολλές ομάδες δεν κοιτάνε ακόμα την αγορά, περιμένοντας την κατάλληλη ευκαιρία, τον κατάλληλο παίχτη, το τέλειο fit θα λέγαμε. Ένα καλό παράδειγμα είναι ο Παναθηναϊκός που ψάχνει ακριβώς ένα παίχτη ακόμα για να συμπληρώσει το roster του, όμως δεν βιάζεται, έχει μια καλή δομή στην ομάδα του και περιμένει το missing piece, τον παίχτη που θα συμπληρώσει το puzzle για τη χρονιά που μας έρχεται. Πάμε όμως να δούμε μερικές από τις κινήσεις που έχουν γίνει την τελευταία εβδομάδα στη EuroLeague, να τις σχολιάσουμε και να δούμε τι άλλο μπορούμε να περιμένουμε από αυτές τις ομάδες. Και θα ξεκινήσουμε με έναν Έλληνα παίχτη, τον Γιώργο Παπαγιάννη, ο οποίος αφήνει τη Φενέρ μετά από μόλις μία χρονιά και φαίνεται πως πάει να βρει τον συμπαίχτη του για χρόνια, τον Νίκα Λάθη, στη Μονακό. Η αλήθεια είναι ότι αυτή την κίνηση δεν την είχα σκεφτεί καθόλου μέχρι να πραγματοποιηθεί, αλλά με το που έγινε ξαφνικά έβγαλε νόημα. Λέω, ναι, γιατί όχι. Ο Παπαγιάννης είναι ένας παίχτης που θεωρώ πως θα τον εκτιμούσαμε πολύ περισσότερο στην Ελλάδα αν δεν ήταν Έλληνας και αν δεν έπαιζε τόσα χρόνια σε μια ελληνική ομάδα. Το ταλέντο του είναι αδιαφυσβήτητο, ελάχιστοι ψηλοί στην Ευρώπη έχουν παρόμοια χαρακτηριστικά με αυτόν. Μιλάμε για ένα πανύψηλο παίχτη, ο οποίος όμως έχει και χαρακτηριστικά mobile ψηλού, ενώ ταυτόχρονα έχει προσθέσει και το τρίποντο και stretch στοιχεία στο παιχνίδι του. Σίγουρα δεν έχει ακουμπήσει ακόμα το ταβάνι του, θεωρώ πως το ταλέντο του είναι για την άλλη πλευρά του αθλητικού, για το NBA, όμως έχει δουλέψει αρκετά, έχει βελτιωθεί με τα χρόνια και θεωρώ πως η παρουσία του μακριά από τα ελληνικά γήπεδα το έχει κάνει καλό. Η περσινή χρονιά πιστεύω ότι ήταν η πιο ήρεμη στην καριέρα του Παπαγιάννη. Δεν είχε γκρίνια, δεν είχε τοξικότητα, είχε μόνο δουλειά, είχε τις καλές και είχε και τις κακές στιγμές. Όμως τώρα στη Μονακό έχει τη δυνατότητα να πάει ένα βήμα παραπέρα. Αυτό γιατί η Μονακό είναι μια ομάδα αρκετά σταθερή τα τελευταία χρόνια. Δεν κάνει πολλές αλλαγές, εμπιστεύεται γενικά το υλικό που έχει ο coach ο Μπράντοβιτς και έχει τους κατάλληλους παίχτες στις θέσεις των guard για να μπορεί να κάνουν λίγο πιο εύκολη τη ζωή του Παπαγιάννη μέσα στη σεζόν. Φυσικά έχει τον Νίκα Λάθη, τον οποίο θα τον συναντήσει τρίτη φορά στην καριέρα του. Έχουν παίξει μαζί στον Παναθηναϊκό, έχουν παίξει μαζί στη Φενέρ, τώρα στη Μονακό. Ο ίδιος ο Παπαγιάννης είπε ότι είναι ένας από τους βασικούς λόγους που πήρε αυτή την απόφαση και μπορώ να καταλάβω το λόγο. Ένας από τους καλύτερους δημιουργούς στο ευρωπαϊκό μπάσκετ. Αν είσαι ψηλός με τα χαρακτηριστικά του Παπαγιάννη, αυτό ακριβώς θες δίπλα σου. Θες ένα παίχτη ο οποίος μπορεί να δημιουργήσει για σένα, να σου δώσει κάποια εύκολα καλάθια, να σου δώσει ρυθμό. Υπάρχει εννοείται ο Mike James, υπάρχουν οι άλλοι δύο ποιοτικοί γκάρ της Μονακό, Jordan Lloyd και Elio Kobo. Γενικώς υπάρχουν παίχτες που μπορούν να τραβήξουν την άμυνα πάνω τους και ο Παπαγιάννης να έχει ελεύθερα shoot. Η Μονακό παίρνει ένα stretch 5 ενώ χάνει ένα τέτοιο παίχτη. Ο Μοντεγιούνας φαίνεται πως δεν θα συνεχίσει στο πριγκιπάτο, οπότε ο Παπαγιάννης βγάζει νόημα ακριβώς γι' αυτό το λόγο. Το Μονακό επίσης, το έχουμε ξανασυζητήσει, είναι μία από τις καλύτερες πόλεις για να ζεις. Πολλοί αθλητές ανά τον κόσμο έχουν αυτό το όνειρο, ψάχνουν τον τρόπο να βρεθούν εκεί. Ο Παπαγιάννης θα το ζήσει αυτό παίζοντας και μπάσκετ. Και έχω περιέργεια να δω σε 1-2 χρόνια πώς θα αντιλαμβανόμαστε τον παίχτη για αυτό που είναι. Πιστεύω ότι θα υπάρξει βελτίωση, πιστεύω ότι θα ανεβάσει το στάτους του και πιθανώς οι ελληνικές ομάδες που τώρα οι φίλαθλοι τους μπορεί κάπως να ξύνιζαν αν ερχόταν ο Παπαγιάννης στην ομάδα τους, να τον θέλουν και να το ζητάνε σαν μια επιλογή για το ρόστερ τους. Παρότι ο Παπαγιάννης φεύγει, η Φενέρ δεν μένει με σταυρωμένα τα χέρια, κάνει κινήσεις φέτος, έχει ακόμα παίχτες που θα χρειαστεί να προσθέσει, όμως τις τελευταίες μέρες πέρα από την προσθήκη του Bonzi Colson, ο οποίος ήρθε από τη Maccabi, ανανέωσε και το συμβόλαιο του Nigel Hayes Davis. Ο Hayes Davis, ο οποίος έρχεται από μια πολύ καλή χρονιά, έγινε ο πρώτος παίχτης στην ιστορία της EuroLeague που σκοράρει 50 πόντους σε ένα παιχνίδι ενάντια στην Alba Βερολίνου, και υπήρξαν φήμες στην αρχή της off-season ότι ο Hayes Davis κοιτάει το NBA γενικά, ότι θα ήθελε να πάρει μια θέση, ότι οι Cleveland Cavaliers έχουν ενδιαφέρον για αυτόν. Είναι και στην ομάδα επίλεκτων της Team USA αυτές τις μέρες που προπονείται για το Ολυμπιακό τουρνουά. Αυτή η ομάδα είναι ουσιαστικά η ομάδα που φτιάχνει Team USA για να προπονείται
με την κανονική Team USA να ετοιμαστούν για το τουρνουά. Γίνεται σχεδόν κάθε καλοκαίρι και είναι πολύ σπάνιο να δεις ένα παίχτη ο οποίος δεν παίζει στο κολέγιο ή στο NBA να βρίσκεται σε αυτή την ομάδα. Οπότε ο Hayes Davis πήρε μια πολύ τιμητική πρόσκληση, αλλά πρώτα ανανέωσε το συμβόλαιό του με τη Fener, η οποία φτιάχνει μια πάρα πολύ δυνατή forward line με Bonzi Colson μέσα, Hayes Davis, Deson Pierre και φυσικά τον Tarik Biberovic, ο οποίος έχει κάνει μια breakout season. Πιστεύω ότι η Fener πρέπει να μπει στη συζήτηση με τις πιο πλήρεις ομάδες σε αυτές τις θέσεις. Μιλάμε για κάτι το οποίο οι ομάδες στο NBA το ψάχνουν πάρα πολύ και βλέπουμε ότι σιγά σιγά και το ευρωπαϊκό μπάσκετ πάει προς τα εκεί. Να έχεις δυνατά forwards τα οποία μπορούν να παίξουν και με την μπάλα στα χέρια, εννοείται καλή αμυντική, εννοείται physicality. Η Fener έχει 2, 3, 4 τέτοιους παίχτες αναλόγως ποιο θεωρούμε ότι είναι το status του Pierre και του Biberovic, οπότε είναι καλυμμένοι σε αυτές τις θέσεις. Τώρα μένει να δούμε τι γίνεται στη θέση του point guard και τι γίνεται στη θέση του center. Εκεί τα πράγματα είναι λίγο σύνθετα, δεν υπάρχει πολύ μεγάλη αγορά αυτή τη στιγμή. Βέβαια θεωρώ πως τον επόμενο καιρό θα ανοίξει η αγορά, θα μπουν παίχτες από το NBA στη συζήτηση, οπότε εκεί θα μιλάμε αλλιώς. Και την ώρα όμως οι πρωτοκλασσάτοι free agents στη θέση του point guard και οι περισσότερες στη θέση του center έχουν ήδη κλείσει κάπου, οπότε πρέπει να περιμένουμε λίγο για να δούμε πώς θα κινηθεί η Fener. Και εκκρεμεί και το θέμα του Wade Baldwin, ο οποίος φαίνεται να έχει συμφωνήσει με την ομάδα, δεν έχει ανακοινωθεί κάτι ακόμα, όμως δεν μπορεί ο Baldwin να καλύψει αυτό το ρόλο. Επίσης δεν πιστεύω ότι ο Scottie Wilbekin είναι ο point guard που θέλει η Fener δεδομένου του roster που έχει γύρω του. Ο Wilbekin θεωρώ ότι είναι καλύτερο σαν ένα scoring guard και έχουν μαζευτεί αρκετοί τέτοιοι στη Fener. Φυσικά υπάρχει ο Marko Guduric, ο οποίος έχει πολύ καλά δημιουργικά χαρακτηριστικά, αλλά δεν μπορεί να αναλάβει αυτό το ρόλο. Θεωρώ ότι θα έρθει τουλάχιστον ένας πολύ καλός δημιουργός στην Fener και εννοείται ψηλή. Η Fener χρειάζεται ψηλούς, δεν ξέρω πώς θα κινηθεί εκεί, θα είμαστε εδώ για να το δούμε. Και σαν τελευταίο σχόλιο για τον Nigel Hayes Davis θέλω να πω ότι ενώ είναι εξαιρετικός παίχτης, μου αρέσει πάρα πολύ και προφανώς κάθε ομάδα στην Ευρώπη θα τον ήθελε. Έχω ένα άγχος, νιώθω ότι ελοχεύει ένας κίνδυνος ο Davis να γίνει ο νέος Clyburn. Έχω ξαναμιλήσει για τον Clyburn, ο οποίος κάποια στιγμή ήταν ο καλύτερος two-way forward στην Ευρώπη με διαφορά. Ήταν κορυφαίος, ήταν για μένα στο επίπεδο να βγαίνει MVP της regular season. Όμως με τα χρόνια και τα χαρακτηριστικά του δεν ήταν τα ίδια, αλλά θεωρώ και το effort του, ο τρόπος που έβλεπε το παιχνίδι κάπως έπεσε, έγινε πιο επιθετικοστρεφής, σταμάτησε να τον νοιάζει τόσο πολύ η άμυνα. Πιθανώς να ένιωσε και μια άνεση ότι έχω χτίσει το στάτους μου, δεν χρειάζεται να δουλεύω τόσο σκληρά. Και γι' αυτό το λόγο θεωρώ ότι ο Clyburn δεν είναι πλέον τόσο σημαντικός. Ελπίζω να μην γίνει το ίδιο με τον Hayes Davis, ο οποίος είναι καλός επιθετικός. Δεν θεωρώ ότι είναι στους κορυφαίους της EuroLeague. Είναι όμως στους κορυφαίους αμυντικούς της EuroLeague και πρέπει να το κρατήσει αυτό. Ας πάμε τώρα στο Βελιγράδι και στον Ερυθρό Αστέρα, ο οποίος για άλλο ένα καλοκαίρι κάνει κινήσεις επικινήσεων, φέρνει κόσμο, ακούγονται φήμες και έχει ένα νέο playmaker, ένα point guard από την Μπασκόνια. Είναι ο Cody Miller McIntyre, για τον οποίο πλήρωσε buyout ο Ερυθρός Αστέρας. Ο Miller McIntyre, ο οποίος είχε μια φοβερή σεζόν με την Μπασκόνια, το οποίο δεν το καταλαβαίνεις αν το δεις απλώς στο παρκέ να παίζει, νομίζεις ότι έχει εμπειρία σε αυτό το επίπεδο, όμως όχι, ήταν η πρώτη του χρονιά και θεωρώ ότι έδειξε ότι ανήκει εκεί. Ο Ερυθρός Αστέρας ψάχνοντας κάποιον σε αυτή τη θέση, πιθανώς να ήθελαν τον Λούκα Βιλντόζα, αλλά ο παίκτης έκλεισε τον Ολυμπιακό, αποφάσισε να πληρώσει ένα buyout. Δεν ξέρω πώς νιώθει για αυτή την κίνηση. Είπαμε ότι ο Miller McIntyre είναι καλός παίκτης, αλλά όταν βλέπω ένα παίχτη να πηγαίνει καλά στο περιβάλλον της Μπασκόνια, πάντα κρατάω μικρό καλάθι. Η Μπασκόνια είναι μια πολύ συγκεκριμένη ομάδα που με τον τρόπο παιχνιδιού της δίνει την ευκαιρία στους παίχτες να κάνουν νούμερα. Το έχουμε δει ξανά στο παρελθόν αυτό. Όμως η παραγωγή αριθμών δεν σημαίνει ότι ο παίχτης έχει το αντίστοιχο impact που μπορεί να φαίνεται. Ξαναλέω, δεν θεωρώ ότι είναι κακός παίχτης ο McIntyre ή ότι δεν ανήκει στη EuroLeague. Απλώς δεν ξέρω αν θα έδινα buyout για να τον πάρω από την Μπασκόνια ή αν θα έψαχνα κάποια άλλη λύση. Καταλαβαίνω βέβαια ότι οι λύσεις δεν είναι πάρα πολλές. Όμως ο Ερυθρός Αστέρας δεν είναι και μια ομάδα που τα τελευταία χρόνια πήγαινε τρομερά καλά και έχει τρομερή πίεση. Θεωρώ ότι θα μπορούσε να κάνει κάποιο πείραμα
Για παράδειγμα, γιατί να μην κοιτάξει τον Ματέο Σπανιόλο της Άλμπα Βερολίνου. Δεν λέω ότι είναι καλύτερος ο Σπανιόλο, πιθανώς και αυτό που θέλει να παίξει ο Ερυθρός, ο Μάκιντάιρ να ταιριάζει καλύτερα. Όμως θεωρώ ότι το να πάρεις έναν εξελίξιμο παίχτη και να επενδύσεις σε αυτόν είναι λίγο καλύτερο από το να πάρεις ένα παίχτη από την Μπασκόνια που μπορεί να μην σου βγει και τόσο καλός όσο περιμένεις. Ένα καλό παράδειγμα αυτού είναι ο Ντάριους Τόμψον, για τον οποίο η ΕΦΕΣ έδωσε ένα πολύ καλό buyout για ένα πολύ μεγάλο συμβόλαιο και δεν νομίζω ότι έχει αποδώσει τα μέγιστα, τουλάχιστον όχι στα μάτια μου. Φυσικά ο Μάκιντάιρ είναι ένας παίκτης με τρομερό κίνητρο, πολύ καλά δημιουργικά χαρακτηριστικά, έχει μέγιστος για τη θέση, έχει τη δυνατότητα και να σκοράρει, είναι καλύτερο σκόρερ από τον Ντάριους Τόμψον και πιθανώς όλα αυτά να τον κάνουν να σταθεί καλύτερα μακριά από το περιβάλλον της Μπασκόνια και σε ένα διαφορετικό playstyle όπως αυτό του coach Φερόπουλου. Έχει επίσης ενδιαφέρον ότι ο παίκτης έχει περάσει από την Παρτιζάν, είχε μερικά καλά χρόνια και μάλιστα τότε ο Παναθηναϊκός ήθελε να τον πάρει και να τον φέρει πρώτη φορά στη EuroLeague. Όμως ο Μάκιντάιρ έμεινε πιστός στην ομάδα, είπε όχι, εδώ θέλω να μείνω, θέλω να συνεχίσουμε αυτό που χτίζουμε με την Παρτίζαν και εν τέλει τώρα θα παίξει στη μεγάλη αντίπαλο της Παρτίζαν στο Βελιγράδι. Μια τελευταία είδηση έχει να κάνει με ένα προπονητή ο οποίος δεν θα είναι του χρόνου στη EuroLeague, είναι ο coach Λισάλο, ο οποίος θα φύγει από την Paris Basketball και θα πάει στο NBA για να γίνει βοηθός στους Memphis Grizzlies. Ο coach τα 2 τελευταία χρόνια έχει κάνει καταπληκτικές χρονιές, ήταν στη Βόνη, έχτισε ένα πολύ δυνατό project το οποίο έφτασε μέχρι το τελικό του BCL. Μετά η Paris του έκανε μια καλή πρόταση, πήγε στην ομάδα και πήρε μαζί του όλο τον κορμό που έχτισε στη Βόνη. Οπότε ουσιαστικά μετέφερε το project από τη Γερμανία στη Γαλλία. Με την Paris η τελευταία χρονιά ήταν φανταστική, πάρα πολύ ωραίο μπάσκετ που δεν βλέπουμε στην Ευρώπη αυτό τον καιρό. Πήρανε το Eurocup, κέρδισαν τη θέση στη EuroLeague και θεωρώ πως όλοι όσοι είχαμε παρακολουθήσει έστω και λίγο αυτή την ομάδα περιμέναμε πώς και πώς να δούμε τον coach και τους παίχτες του στο υψηλότερο επίπεδο στην Ευρώπη. Αυτό δεν θα γίνει. Ο coach αποφάσισε να πάρει μια διαφορετική κατεύθυνση στην καριέρα του. Του έδωσαν την ευκαιρία οι Memphis Grizzlies να πάει σαν βοηθός. Μπορώ να καταλάβω γιατί η συγκεκριμένη ομάδα ήθελε τον Λισάλο βοηθό. Ένας coach πολύ καινοτόμος στα ευρωπαϊκά γήπεδα. Το playstyle της Paris Basketball δεν το έχουμε δει σε καμία άλλη ευρωπαϊκή ομάδα. Ήταν κάτι καινούριο. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιος άλλος άνθρωπος αυτή τη στιγμή που μπορεί να το πάρει από εκεί που το άφησε ο coach και να το συνεχίσει. Οπότε είναι μια ατυχία για το ευρωπαϊκό μπάσκετ. Είναι ένα μεγάλο κέρδος για το NBA. Δεν ξέρω αν θα πρέπει να ανησυχούμε πλέον όσοι παρακολουθούμε ευρωπαϊκό μπάσκετ για τον κόσμο που φεύγει και πηγαίνει στην Αμερική. Έχουμε δει να γίνεται αυτό με παίχτες τα τελευταία χρόνια. Πλέον βλέπουμε και παίχτες σε πολύ μικρότερες ηλικίες να πηγαίνουν στην Αμερική, στο κολεγιακό επίπεδο. Τώρα βλέπουμε και προπονητές. Γενικώς η Αμερική παίρνει ό,τι καλύτερο βρίσκει στην ευρωπαϊκή αγορά. Βέβαια αυτό δεν είναι μόνο κακό. Σίγουρα θα θέλαμε να δούμε όλους αυτούς να εξελίσσονται και να χτίζουν κάτι στην Ευρώπη. Όμως ο δρόμος που ανοίγει μεταξύ Ευρώπης και Αμερικής πιστεύω ότι κάνει καλό στη EuroLeague. Θεωρώ ότι το επίπεδο στη EuroLeague έχει ανέβει τα τελευταία χρόνια. Δεν έχει να κάνει τόσο με το ταλέντο των παιχτών, όσο με τον τρόπο που αντιλαμβανόμαστε σιγά σιγά το παιχνίδι διαφορετικά, χωρίς να χάνει την ταυτότητά του το ευρωπαϊκό στυλ. Παίρνει στοιχεία από το NBA, νομίζω ότι είναι δεδομένο και αυτό νομίζω ότι το κάνει καλύτερο. Ο coach για παράδειγμα θα μπορούσε να πάει στην Αμερική, να γίνει βοηθός, μετά από 5-6 χρόνια να επιστρέψει έχοντας πάρει πληροφορία, έχοντας πάρει γνώση, να χτίσει κάτι ακόμα καλύτερο σε μια ευρωπαϊκή ομάδα. Το έχουμε δει αυτό να γίνεται. Έχουμε δει βέβαια και τα τελευταία χρόνια Ευρωπαίους προπονητές να γίνονται head coaches στο NBA. Οι Toronto Raptors για παράδειγμα έχουν έναν Ευρωπαίο προπονητή. Οπότε εξαρτάται καθαρά από τον ίδιο τι θα κάνει και δεν θεωρώ καθόλου τυχαίο το franchise το οποίο τον επέλεξε για βοηθό. Θυμίζω ότι πριν μερικά χρόνια είχε περάσει από συνέντευξη για να γίνει head coach της ομάδας ο Σάρνος Γιασκεβίτσιος. Δεν έγινε, αλλά οι Grizzlies εκεί έδειξαν ότι έχουν ένα μάτι στην ευρωπαϊκή αγορά και τώρα απλώς το αποδεικνύουν ξανά. Αυτά για το σημερινό βίντεο. Θέλω να ακούσω τα σχόλιά σας για όσα συμβαίνουν τις τελευταίες μέρες στην Ευρώπη.
Φυσικά υπάρχουν και νέες στις ελληνικές ομάδες. Περιμένουμε πώς και πώς να δούμε τι θα γίνει με τον Σάσα Βεζένκοφ και αν θα αποδεσμευτεί άμεσα από τους Toronto Raptors ή θα πάρει λίγο χρόνο αυτή η ιστορία. Υπήρξε μια ενδιαφέρουσα φήμη για τον Ντάριο Σάριτς και τον Παναθηναϊκό, που εν τέλει δεν προχώρησε σε συμφωνία καθώς ο Σάριτς θα μείνει στο NBA. Γενικώς γίνονται κινήσεις. Θέλω να γράψετε τα σχόλιά σας από κάτω για το τι περιμένετε να δείτε από εδώ και μπρος. Ευχαριστώ πολύ όσοι παρακολουθήσατε το βίντεο. Αν θέλετε να δείτε και τα επόμενα βίντεο του καναλιού, κάντε ένα subscribe για να είστε ενημερωμένοι. Τα λέμε σύντομα.